τρόπο που σας πάω κιόλας. Μου αρέσετε. Όμως είπατε ορισμένα πράγματα και γι' αυτό συγκεκριμένα. χαμογελούσατε. Εγώ νόμιζα ότι χαμογελούσατε για να τον πιέσετε. Όχι, όχι. Είπατε πριν για τους οίκους που ανεβάζουν και κατεβάζουν τις οικονομίες και οτιδήποτε. Ο κόσμος που μας παρακολουθεί εδώ, οι συμπολίτες μας, ξέρετε τι λένε. Αυτά είναι για τα λαμόγια. Τα λαμόγια είναι σε όλο τον κόσμο. Είτε λέγεται Σόρος, είτε λέγεται Ρουμπινί, είτε οτιδήποτε. Ο συμπολίτης μου κοιτάει τι έχει στην τσέπη του. Και περισσότεροι απ' έξω που περιμέναμε μου λέγανε ότι έχουν 20 και 30 ευρώ στην τσέπη τους. Και είδανε και οι συνταξιούχοι και οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα, οι μισθοί τους και οι συντάξεις τους να κόβονται, η ύφεση να πέφτει πάρα πολύ και να μην υπάρχει ανάπτυξη. Και ρωτάω τώρα εγώ, είσαστε 38 χρόνια στην πολιτική σκηνή, εκ των οποίων... Το κόμμα. 42 το κόμμα. Και οι δύο μαζί. Και οι δύο. Ναι. Δεν τους βγάζω και τους άλλους απ' έξω. Είναι και αυτοί. Εντάξει. Όλα αυτά δεν τα βλέπατε που μας φέρνανε. Δηλαδή φτάσαμε εδώ που φτάσαμε και δεν τα βλέπατε. Εγώ δεν νομίζω. Εγώ που ξεκίνησα, γιατί είμαι συνταξιούχος εκτελονιστής στο επάγγελμά μου στα 20, στα 30 μου τα βλέπα που πηγαίναμε. Πρέπει να είναι οι ερωτήσεις πιο σύντομες, θέλω να προλάβουν και οι υπόλοιποι. Να μου απαντήσετε τι θα γίνει με όλο αυτόν τον κόσμο, γιατί πρέπει να έρθουν επενδύσεις τώρα, ενώ τις είχαμε και μάλιστα στη γενέτειρά σας στη Θεσσαλονίκη, 2.500 επιχειρήσεις φύγανε και πήγανε Βουλγαρία, Ρουμανία, να μην μένανε εδώ και να δουλεύει ο κόσμος. Αυτό θέλω να μου πείτε. Ωραία. Παρακαλώ, Πρόεδρε, βεβαίως. Λοιπόν, αρχίζω με το πρώτο σκέλος, το οποίο ήταν κάπως περιγραφικό, έτσι. Τι συμβαίνει στον κόσμο, τι σχέση έχει το εισόδημα κάθε απλού ανθρώπου ή η ανεργία του ή η φτώχεια του με το τι συμβαίνει στις διεθνείς αγορές. Δυστυχώς, τα κράτη και οι κυβερνήσεις είναι πάρα πολύ αδύναμα σε σχέση με τις αγορές. Εδώ υπάρχει ένας ασύμμετρος πόλεμος. Όπως με την τρομοκρατία. Από τη μια μεριά υπάρχουν κράτη και διεθνείς οργανισμοί, Ευρωπαϊκή Ένωση ας πούμε, από την άλλη μεριά υπάρχουν hedge funds, κερδοσκόποι ή και αξιολόγησης, υπάρχουν θεσμικές και μη θεσμικές οντότητες της διεθνούς αγοράς. Και στην πραγματικότητα η αγορά έχει επιβληθεί πάνω στα κράτη και πάνω στους διεθνείς οργανισμούς. Γιατί δεν υπάρχουν θεσμοί παγκόσμιας οικονομικής διακυβέρνησης, δεν υπάρχει στην πραγματικότητα ένα κεντρικό πολιτικό επιτελείο, το οποίο υπό τον έλεγχο των πολιτών, σε πανευρωπαϊκό και σε παγκόσμιο επίπεδο, να βάζει κανόνες, να ελέγχει, να θέτει φραγμούς. Και τρέχουμε τελικά πίσω από τις αγορές. Και αυτό το πληρώνει ο πιο αδύναμος και ο πιο φτωχός. Δηλαδή, τι συνέβη τώρα. Επειδή χάθηκαν τα δημοσιονομικά μεγέθη, επειδή εμείς πήγαμε σε πολύ υψηλό έλλειμμα και το χρέος μας έγινε μη βιώσιμο, χάσαμε τον έλεγχο, αυτό το πληρώνει τελικά ο πολίτης, διότι πρέπει το δημόσιο να μειώσει τις δαπάνες του, μειώντας τις δαπάνες του μειώνει μισθούς, συντάξεις, επιδόματα. Απ' την άλλη μεριά το γεγονός ότι οι αγορές δεν μας δανείζουν ανεβάζει τα επιτόκια, μας κάνει να χάνουμε την ανεξαρτησία μας και να πηγαίνουμε να ζητάμε δανεικά από τους Ευρωπαίους και από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αυτοί μας επιβάλλουν να κάνουμε γρήγορη προσαρμογή, να πάμε δηλαδή σε μείωση των ελλημάτων και αυτό το πληρώνει τελικά η οικονομία μέσω της ύφεσης. Γιατί αν δεν πέσει χρήμα στην αγορά, δεν κινείται τίποτα. Και ταυτόχρονα, εκεί που είχαμε το αίμα της οικονομίας, που είναι το χρήμα των καταθέσεων, φύγανε 70 δισεκατομμύρια από τις τράπεζες. Καταθέσεων. Τώρα τι γίνεται. Μισό λεπτό. Λέει τώρα ο αγαπητός φίλος, αυτό είναι το πρώτο σκέλος. Δεύτερο σκέλος. Καλά, δεν το βλέπατε. Λοιπόν, προφανώς δεν το βλέπαμε, δεν το είδαμε εγκαίρως. Το θέμα είναι ότι αυτά όλα δεν εξελίσσονται γραμμικά, δηλαδή δεν το βλέπεις μέρα με την ημέρα. Πρέπει να το δεις τη στιγμή που υπάρχει το πρόβλημα, που γεννιέται το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν γεννιέται επί πολύ μεγάλο χρόνο. Μπορεί κάποια μέρα, κάποιο χρονικό διάστημα κρίσιμο να κάνεις... Μισό λεπτό να ολοκληρώσω. Να κάνεις... Το συγκεκριμένο θέμα. Παρακαλώ να μιλάτε. Θα σας παρακαλέσω θερμά. Μην βιάζεστε. Θα κρατήσουμε ένα... Πρόεδρε, συγγνώμη. Θα σας παρακαλέσω θερμά. Δεν έχει νόημα. Δηλαδή τώρα δεν ακουστήκατε. Διότι δεν έχετε μικρόφωνο. Παρακαλώ να μιλάει όποιος έχει το μικρόφωνο. Να απαντήσω στον φίλο θέλει μια διακοπή εδώ. Είναι ακριβώς στο σημείο αυτό το οποίο κάνετε αυτή τη στιγμή. Είπατε ότι το πρόβλημα δεν γεννιέται γραμμικά. Εντάξει.
Θέλω να μου απαντήσετε με ακρίβεια πότε δημιουργήθηκε το πρόβλημα. Θα σας απαντήσω. Αυτό θα έλεγα, χρονολογικά αυτό θα έλεγα τώρα. Αυτό θα έλεγα τώρα. Γιατί θυμάμαι μια συνέντευξη του κυρίου Χατζηνικολάου στον προηγούμενο πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, ο οποίος του είπε το εξής και τον ερωτούσε επίμονα. Τους πρώτους μήνες της διακυβέρνησης της χώρας από το ΠΑΣΟΚ, το 2009, γιατί δεν πήρατε τα δισεκατομμύρια, τα 40 δισεκατομμύρια